Technical Treasure είναι μια εταιρεία με πολυετή και ουσιαστική πείρα στον χώρο των ανακαινήσεων. Το προσωπικό της τελεχώνεται από ανθρώπους εξειδικευμένους στο αντικείμενο εργασίας τους, με στόχο την πλήρη ικανοποίηση των επιθυμιών και των αναγκών όλων των πελατών της. Η Technical Treasure διαθέτει ειδικούς χώρους κατασκευής και παραγωγής των υλικών που απαιτούνται, εξασφαλίζοντας έτσι την πείρα και την ουσιαστική γνώση που χρειάζεται για κάθε βήμα μιας σωστής ανακαίνησης. Η Technical Treasure αναλαμβάνει πλήρης ή μερική ανακαίνιση κατοικιών, επαγγελματικών χώρων και τουριστικών καταλυμάτων, διακόσμηση εσωτερικών και εξωτερικών χώρων, ειδικές κατασκευές επίπλων, μεμονωμένες εργασίες όπως επισκευές, τοποθετήσεις, συναρμολογήσεις. Η φιλοσοφία μας. Η Technical Treasure προσφέρει την πείρα, τη γνώση, τις ιδέες και τον επαγγελματισμό στις υπηρεσίες των πελατών της. Η φιλοσοφία στηρίζεται στο ικανό και εξειδικευμένο προσωπικό της, στην απόλυτη κατανόηση των αναγκών και των επιθυμιών του κάθε πελάτη της, στις έξυπνες ιδέες και στις άμεσες λύσεις, στην καθημερινή αξιολόγηση των προμηθειών των πρώτων υλών, στην συνεχή ενημέρωση για όλες τις τεχνολογικές εξελίξεις στον τομέα της κατασκευής και της ανακαίνησης με νέες τεχνικές, στην άμεση εξυπηρέτηση και παράδοση των έργων χωρίς καμία διακινδύνευση της ποιότητάς τους, στις ανταγωνιστικές τιμές, σεβούμενη την οικονομική δυνατότητα του κάθε πελάτη της και στο χτίσιμο προσωπικών σχέσεων με όλους τους πελάτες της.